Στη δήλωση παραίτησής του από υποψήφιος βουλευτής με το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας στις επερχόμενες βουλευτικές εκλογές της 6ης Μαΐου προς τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας κ. Αντώνη Σαμαρά, ο κύριος Μιχάλης Χαλκίδης αναφέρει: «Κύριε Πρόεδρε, σήμερα με την παρούσα επιστολή μου και μολονότι τα δικά σας δημοσκοπικά ευρήματα με φέρνουν πρώτο στις προτιμήσεις των ημαθιωτών, θέλω να δημόσω δημόσια πως δεν θα είμαι υποψήφιος βουλευτής με το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας στις 6 Μαΐου του 2012. Ύστερα από μια πολιτική διαδρομή 4 τετραετιών, βρίσκομαι στη δύσκολη θέση για να σας πω πως η κάθοδός μου στις εκλογές για μένα προσωπικά θα ήθελα να αποτελεί ένα ακόμη λόγο τιμής και ηθικής σε μια νέα διαγραφόμενη πολιτική των πραγμάτων. Τις πολιτικές μου αρχές τις ασπάστηκα και τις υπηρέτησα στο πλευρό του Κώστα Καραμαλή συμβιβαζόμενος μόνο με τα συμφέροντα των πολιτών και όχι τα προσωπικά. Μπροστάρις βρέθηκα στο προσωπικό σας αγώνα πιστεύοντας πως η ηθική των λόγων και των πράξεων θα αποτελούσαν συνέχεια και προοπτική πολιτικής διαδρομής. Επί 4 τετραετίες ο λαός της Σημαθίας με έχει εκλέξει πρώτο βουλευτή γιατί υπήρξα ο άνθρωπος που πορεύτηκε όχι με προσωπικές επιλογές αλλά με επιλογές ευθύνης. Είναι αυτοί που μπορώ να κοιτώ κατάματα γιατί κράτησα μαζί τους το συμβόλαιο συνέπειας και ηθικής των λόγων και των έργων μου. Αυτούς πράγματι θέλω να τους ευχαριστήσω δημόσια και να τους πω ένα μεγάλο ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου. Σε εσάς θέλω να πω πως στη δύσκολη στιγμή ως αρχηγού της Νέας Δημοκρατίας στήριξα τις επιλογές σας στο δεύτερο μνημόνιο δίνοντας την ευκαιρία στη χώρα μου να αποφύγει τη χρεοκοπία με όποιες προσωπικές συνέπειες. Δυστυχώς σήμερα και κάτω από τις διαμορφούμενες συνθήκες και την κατάρτιση του ψηφοδελτίου, αρνούμαι να συνυπάρχω με εκείνους που πρέσβευαν μια πολιτική διαφορετικών αρχών και εγγύησεων. Θέση την οποία γνωρίζατε εκ των προτέρων. Τέλος, ως βουλευτής δηλώνω πως δεν υπήρξα λαϊκιστής ποτέ, ούτε στα δύσκολα, ούτε στα εύκολα, γιατί η Νέα Δημοκρατία είναι για όλα και πάντα και όχι για το όποτε κάποιοι τη θέλουν και τους βολεύει. Εύχομαι σε εσάς προσωπικά και στο κόμμα μου τη Νέα Δημοκρατία καλή επιτυχία. Ο κύριος Χαλκίδης υπογράμμισε για άλλη μια φορά κατηγορηματικά πως παραμένει πιστός στο κόμμα της Νέας Δημοκρατίας και δεν πρόκειται να είναι υποψήφιος βουλευτής με άλλο ψηφοδέλτιο στις εθνικές εκλογές της 6ης Μαΐου. Όχι, αυτό δεν το συζητάω. Εγώ είμαι Νέα Δημοκρατία. Δεν ανήκω σε αρχηγούς. Στην Νέα Δημοκρατία ανήκω. Νομίζω ότι η επιστολή μου είναι ξεκάθαρη. Αν Νέα Δημοκρατία ήμουν, είμαι και θα είμαι. Δεν έχω καμιά δουλειά με άλλα κόμματα. Εγώ δεν εκβιάζω το κόμμα μου όπως εκβίασαν άλλοι για να μπουν στο ψηφοδέλτιο. Είμαι Νέα Δημοκρατία και παραμένω Νέα Δημοκρατία. Και αυτή είναι η πυρετό, αυτή που έκανε ο Καραμαλής.